Δεν νομίζω ότι υπάρχει, δηλαδή ότι ένας έξυπνος άνθρωπος όπως είναι η Χριστίνα Υπόλοιπη θα το έκανε αυτό για να δείξει ότι έχει στα χέρια της ένα ντοκουμέντο πάρα πολύ σοκαριστικό ή αποκλειστικό. Ξέρω ότι βάζει συνήθως φωτό από τα παλιά και εγώ έχω δει φωτογραφίες με το site της Χριστίνας, παλαιικές ας πούμε, που έχει και μια γελιότητα που βλέπω τον εαυτό μου, ξέρεις, πιο μικρή και τέτοια. Γυμνή ήσουν κι εσύ? Εγώ δεν έχω γυμνές. Εγώ έχω, γιατί έκανα μπάνιο στην ελιά. Εγώ δεν έχω γυμνές γιατί είμαι τυχερή. Πρόσεξε να δεις, έχω κάνει αγριάδες στο παρελθόν, ξέρεις, ροκές του τύπου στη θάλασσα και χύμα και τέτοια. Αλλά είναι και θέμα τύχης, έτσι, να μην σου σκάσει το παπαράτσι εκεί πέρα. Κοίτα να δεις, καταρχήν η Μύκονος ξεκίνησε από το γυμνισμό, έτσι. Ήτανε το νησί που πηγαίναμε εμείς για να είμαστε τσιτσίδι, γιατί δεν υπήρχε πουθενά σε κανένα άλλο νησί. Απ' την Ίδρα μας διώξανε που βγάλαμε το σουτιέν. Λοιπόν, δεν ερχότανε κανένας με μαγιό και αν κατά τύχη κάποιος ξένος εμφανιζόταν και φόραγε μαγιό, τον κράζαμε όλοι και έφευγε. Εγώ τι έπρεπε να φοράω εκείνη την εποχή? Είναι δυνατόν να Λεμπιά το διαπραγματευόμαστε τώρα? Όχι. Είναι αστείο να το συζητάμε. Απλώς είμαι σίγουρη ότι η πρόθεση δεν θα ήταν... Σαλτάρισα. Ναι, αλλά είμαι σίγουρη ότι η πρόθεση γιατί δεν είναι σε καμία περίπτωση του ανθρώπου δεν που θέλει το να πειράξει. Και με παίρνουν τηλέφωνο και μου λένε σε έχουν στο ίντερνετ. Ξέρεις κάτι όμως, καμιά φορά ματούλα υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι θέλουν να κουρδίζουν τους άλλους ανθρώπους. Συμβαίνει αυτό. Ναι. Και όταν είσαι και ευκούρδιστο άτομο, όπως είσαι εσύ και εγώ και έχουμε λίγο... Υπάρχουν τυπάκια τα οποία θέλουν να σε κουρδίσουν. Και άμα σε βρουν σε φάξεις που μάσησες... Εντάξει, δεν ήθελε να με κουρδίσει ο άνθρωπος. Μου λέει, σε έχουν στο ναι, και τι έγινε. Και είσαι γυμνή. Πού τη βρήκανε τη γυμνή? Μου είπανε γυμνή. Ναι. Εγώ δεν έχω τέτοια, γυμνή. Ούτε το κινητό αυτό, δεν μπορώ. Δεν το είδες μόνη σου, γι' αυτό φρικάρες. Λοιπόν, με ξέρει, μπορούσε να με πάρει ένα τηλέφωνο και να μου πει, ματούλα, μου έσκασε στα χέρια μου μία φωτογραφία που δεν φορά σουτιέν. Δεν είμαι γυμνή ή γυμνή. Μπορώ να τη βάλω? Και τότε θα της το έλεγα, ναι ή όχι. Αυτό το ξαφνικό... Γνωρίζοντας την προσωπικότητά σου όμως εσένα, φαντάζομαι ότι δεν περνάει από κανένα στο μυαλό ότι μπορεί να αποτελέσει αυτό λόγο για να φρικάρεις. Απλώς... Φρικάρισα όμως. Ναι, εντάξει, το καταλαβαίνω, γιατί δεν ξέρει ο καθένας που σε βρίσκει. Ναι, φρικάρισα. Έτσι, όλοι τρώμε τη φρίκη εκεί που δεν την περιμένουμε. Τι να λέει. Πάντως αν θέλει και άλλες έχω, που έχω το ψινάκι που μου βάζει στα οπίστια. Κοίτα, παιδιά, αν θέλει η Χριστίνα, η πολίτη φίλη μας, είναι δικός μας άνθρωπος, είναι, ας ρίξει ένα φόνι, άμα είναι σε φάση και μας βλέπει και έχει. Έχω πολλές φωτογραφίες, αν θέλεις, εκείνες τις εποχές. Να μιλήσουμε, εμένα θα είναι χαρά μου να την ακούσω. Και άμα θέλεις να βγάλεις κι άλλους, έχω και άντρες γυμνούς. Φέρε τότε, να... Όχι, δεν το αφήσετε λίγο. Αυτά εγώ δεν τα κάνω. Τώρα που λες άντρες, πώς είναι οι άντρες σε αυτή την εποχή, τι γίνεται? Α, 20 χρόνια είμαι απόν. Δεν έχεις δει τι παίζει στην πιάτσα, Τι να παίζει, αγάπη μου, τώρα. Δεν πρέπει να παίζει τίποτα. Τι να παίζει τώρα, σε κάτι γυναίκες που βλέπω που είναι στην ηλικία μου και πάνε και κάνουν μπότοξ για να χτυπήσουν καναγκόμενο. Δηλαδή, δεν το καταλαβαίνω. Ξέρεις γιατί έχει ενδιαφέρον να το ακούσω από σένα? Επειδή είσαι μια γυναίκα που έχεις γευτεί τις χαρές της ζωής. Πού χτίσα? Και απενοχοποιημένα. Ναι. Δηλαδή, αυτό είναι που σε κάνει στα 67 σου, που είναι αστείο που το λέω, να λες ότι δεν έχω ανάγκη, ρε παιδί μου, να έχω κάποιο σύντροφο οπωσδήποτε. Δεν θέλω. Είσαι ένα κορίτσι που το έχεις χαρεί στο μεγαλείο του. Τη σχέση, το πάρτι, την επικοινωνία. Όλα. Όλο τον ταραβέρι. Το έχεις χαρεί, το έχεις ευχαριστηθεί. Αλλά σήμερα δεν έχεις καμία επιθυμία για ρεπετησιόν, έτσι. 20 χρόνια. Δεν με ενδιαφέρει. 20 χρόνια δεν έχεις σχέση. Καμία. Δεν με ενδιαφέρει. Έχει κλείσει αυτό. Το έχω στείλει επάνω για να μην το κουβαλάω και μαζί μου, ξέρεις. Να σου πω. Δηλαδή, ίσως γιατί δεν έχει βρεθεί κάτι ενδιαφέρον ή γιατί εσύ είσαι δεν με ενδιαφέρει να βρω κάτι. Εσένα. Δεν με ενδιαφέρει. Μ' αρέσει που είμαι μόνη μου και μόνη μου ήμουν από τότε που γεννήθηκα. Μόνοι μας ερχόμαστε. Κοίταξε, ναι, συμφωνώ απολύτως.